Ναι μωρέ παιδιά, κανένα γλυκό. Κορκομπίνια, πούδα. Μας καλέσατε? Ναι. Με συγχωρείτε. Μεγάλη παράληψη, κύριε Διευθυντά μου. Φεύγοντας ξέχασα να σας χαιρετήσω. Λυπάμαι που η σκληρή μοίρα διέκοψε τόσο άδοξα την τόσο καρποφόρο συνεργασία μας. Εφώ και ξανά μανά εγώ πάλι στους δρόμους και θα δείτε κάτι μπατηριλίκια και κάτι ατσιγαρίες. Τέλος πάντων. Χαίρετε, κύριε Διευθυντά μου. Χαίρετε, δεσποινής μου. Χαίρετε, κύριε Συνδιευθυντά μου. Και να προσέχετε την πίεσή σας, γιατί καμιά φορά μπορεί να κλατάρετε σαν λάστιχο. 2 λεπτά να χαιρετήσω κι εγώ. Εσύ που πάρε, χαλβά. Άστον μωρέ. Αυτός φεύγει κι άμα το σφίξει πει να ξαναγυρίζει. Πριν που θα ξαναγυρίσω. Λυπάμαι, κύριε Διευθυντά. Λυπάμαι πάρα πολύ, κύριε Διευθυντά, που η σκληρή μοίρα δεν θέλησε ξανά τη συνεργασία μας. Εφώ και ξανά μανά. Εφώ και ξανά μανά, θα πουλήσω το αυτοκίνητο και θα κάνουμε κάτι γλέντια τρικούβερτα. Χαίρετε, δεσποινής. Χαίρετε, κύριε Διευθυντά. Και χαίρετε, κύριε Συνδιευθυντά. Πάμε. Σταπ. Ωχ, θα μας δίνουνε. Άνθρωπέ μου. Ορίστε. Καμάρι του γραφείου μου. Στημένη μας την έχουνε. Διαμάντι και μπριλάντι μου. Χρυσάφι και ασίμι μου. Λεβέντου, έλα εδώ. Έλα κοντά μου. Πού το σκέφτηκες μωρέ και παρήγγειλες φυλαδικό χαρτί? Πού το κατάλαβες μωρέ ότι το φιλανδέζικο χαρτί θα πάρει τα πάνω του? Λάθος, κύριε Διευθυντά. Δεν το σκέφτηκα. Έτυχε. Ψέματα, επίτηδες το έκανε. Μου το είπε εδώ μέσα πριν από λίγο. Επίτηδες το έκανες μωρέ βλάκα μου? Ξέρεις ότι με αυτό που έκανες κερδίζουμε πάνω από 2 εκατομμύρια? Πόσα κερδίζετε? Πάνω από 2 εκατομμύρια. Να ακούτε καμιά φορά και εμάς τους βλάκες. Κάτι ξέρουμε κι εμείς.